Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε σε ένα ακόμα podcast 19-19. Έτσι. Και σήμερα, πολύ μεγάλη χαρά. Γιατί είμαστε στο καινούριο χώρο των εκπομπών. Εδώ θα γίνονται από εδώ και πέρα. Έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να μας φιλοξενεί στην εκπομπή μας ένας άνθρωπος που και θαυμάζουμε πάρα πολύ και εκτιμούμε πάρα πολύ και προσωπικά να το πω, επιτρέψτε μου, συμπαθώ και πάρα πολύ. Η κυρία Μυροφόρα Ευσταθιάδου, πάμε χαμό. Η μισή που κάνουν το χαμό είναι δική μας, η άλλη μισή τα παιδιά της. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Σας καλωσορίζω λοιπόν και εγώ εδώ στο χώρο και χαίρομαι πάρα πολύ που ασχολείστε εκτός από τα μουσικά ζητήματα και με αυτά, τα δικά μας χωράφια δηλαδή, τα λαογραφικά και τις συνεντεύξεις και μάλιστα το κάνετε με πολύ επιτυχημένο τρόπο. Ευχαριστούμε και να πούμε ότι είσαι και η πρώτη καλεσμένη που δεν είναι μουσικός. Αυτό καταγράφτηκε στην ιστορία, έτσι. Να το χάρη εσείς στο μοντάζ. Και είναι και η πρώτη φορά δουλειά που κάνουμε και εκτός του καναπέ του Χάρη γύρισμα. Και δεν το είπαμε, να το πούμε. Όχι, πρέπει. Ναι. Είμαστε στο δρόμο του Μεταξιού. Ναι, έτσι. Σε ένα εξαιρετικό μαγαζί εδώ στην Καλιθέα. Θα πούμε πολλά και γιατί θα έρθει και άλλο επεισόδιο. Στον οποίο μάλλον διακτηνίστηκες κάπως, γιατί πριν από λίγες ώρες ήσουν Θεσσαλονίκη, Κομοτηνή. Μέχρι εκεί μου επιτρέπετε πλέον, μέχρι Κομοτηνή πάω. Ναι, όντως η ζωή μου είναι ένας διακτηνισμός θα έλεγα, αλλά εντάξει, δεν είμαστε υπεράνθρωποι, όλοι το κάνουν, πολλοί ακαδημαϊκοί πηγαίνουν κάθε εβδομάδα έτσι κι αλλιώς στην Κομοτηνή και αλλού. Το θέμα είναι ότι καμιά φορά δεν ξέρεις τι δυνατότητες έχεις μέχρι να τις ανακαλύψεις. Από την άλλη, όλο αυτό το ταξίδι σου δίνει μια τροφοδότηση, δηλαδή εγώ τώρα οδηγώ κάθε εβδομάδα πολλά χιλιόμετρα. Μόλις βγαίνω εκεί από την Καβάλα και βλέπω ορίζοντα. Με το αυτοκίνητο πας. Με το αυτοκίνητο από Θεσσαλονίκη και Κομοτηνή. Μόλις λοιπόν βλέπω ορίζοντα, είναι πολύ βασικό. Εδώ στην Αθήνα λίγο έχουμε χάσει τις μικρές χαρές της ζωής. Είμαστε σε μια γυάλα που νομίζουμε ότι όλο αυτό καλύπτει τις ανάγκες μας και δεν ξέρεις ότι το να δεις το Θρακικό Πέλαγος για παράδειγμα και το να δεις από τη μια μεριά το Άγιο Όρος και από την άλλη την Σαμοθράκη και από την άλλη μέσα στην Ομίχλη να φαίνεται η Ήμβρος, σου δίνει πνοή αυτό, σου δίνει μια όθηση να προχωρήσεις. Τώρα μας ταξίδεψε και εμάς με αυτά που λες. Οπότε λοιπόν προσπαθώ να ζήσω μέσα από αυτά και να πάρω όθηση να συνεχίσω τις πολλαπλές δραστηριότητές μου, γιατί δεν είναι εύκολο με όλα αυτά που περιέγραψες και με τα ταξίδια και με οικογένεια και τα λοιπά, είναι δύσκολα τα πράγματα. Αυτό θα ήθελα να πω εγώ, ότι πώς μπορείς και τα προσαρμόζεις ας πούμε όλα αυτά και τα φέρνεις εις πέρας όταν εκτός από όλα τα άλλα είσαι και μητέρα. Έχεις και μια οικογένεια. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα, το πιο σημαντικό αξίωμά μου, ότι είμαι μητέρα. Ωστόσο, κάτι αφήνεις πίσω πάντα. Δεν είναι όλα τόσο αρρώδινα τα πράγματα και τα παιδιά μου, αν το ρωτήσεις, έχουν πολλά παράπονα, δεν μπορώ να είμαι μαζί τους. Ο μικρός μου, για παράδειγμα, δεν μπόρεσα να είμαι ποτέ μαζί τους σε σχολική γιορτή, στον αγιασμό. Δύσκολα είναι. Αφήνεις πράγματα. Όλα έχουν ένα τίμημα. Ναι. Λοιπόν, να μπούμε στην ανάκριση. Να ξεκινήσουμε. Παρακαλώ. Και να ξεκινήσουμε με μια πολύ απλή ερώτηση, γιατί μπορεί να μας βλέπει και κόσμος που να μην το ξέρει. Τι είναι η λαογραφία? Με τι ασχολείσαι, τι μελετάς και πώς ασχολείσαι εσύ στη λαογραφία? Καταρχάς η λαογραφία είναι πολύ γνωστή πλέον σε όλους εσάς, σε εμάς που ασχολούμαστε με τους ποντιακούς συλλόγους. Βέβαια είναι μια παρεξηγημένη έννοια, γιατί είναι επιστήμη, αλλά ασχολούνται οι μη επιστήμονες κυρίως, οι λαογραφούντες με τη λαογραφία. Βέβαια, η λαογραφία στην Ελλάδα σαν επιστήμη ξεκίνησε από το 1909 με τον Νικόλαο Πολίτη. Ωστόσο, πάντα υπήρχε λαογραφία, γιατί πάντα υπήρχε λαός. Δηλαδή, ο Ηρόδοτος έκανε λαογραφία, ο Στράβωνος έκανε λαογραφία, ο Ιπποκράτης με τη λαϊκή ιατρική έκανε λαογραφία. Δεν ήταν κάτι άγνωστο, αλλά ήταν πάντα στην καθημερινότητά μας. Αλλά το θέμα είναι ότι η λαογραφία δεν είναι μόνο τα παλιά.
δεν είναι μόνο ο αγροτικός βίος. Είναι και η μελέτη του λαού, της συμπεριφοράς του λαού. Δηλαδή είναι καλά τα έθιμα, αλλά πώς φτάσαμε σε αυτά τα έθιμα? Με τις συμπεριφορές, με τα συναισθήματα, με το κλάμα, με τη χαρά, με τα ήθη κάθε εποχής. Δηλαδή υπάρχει και σύγχρονη λαογραφία. Ξέρετε ότι υπάρχουν λαογράφοι, πανεπιστημιακοί λαογράφοι που μελετάνε τους ζητιάνους σήμερα και τις λαϊκές αγορές και τη θέση που έχει από τη μία άκρη μέχρι την άλλη στη λαϊκή αγορά αυτός που πουλάει τα εμπορεύματα. Θέλω να σας πω ότι αφορά και το σήμερα. Είναι απόλυτα σύγχρονη επιστήμη, γιατί όπως μας λέει ο καθηγητής λαογραφίας και ο καθηγητής μου ο Μιχάλης ο Μερακλής, όπου υπάρχει λαός υπάρχει και λαογραφία. Στο γήπεδο του ΠΑΟΚ υπάρχει λαός, ας πούμε, υπάρχει λαογραφία και η λαογραφία των γηπέδων. Παντού υπάρχει λαογραφία. Ναι. Δεν είναι μόνο αγροτικός βίος. Πιστεύεις ότι στις μέρες μας είναι σημαντικό να ασχολείται κάποιος με τη λαογραφία? Ναι, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ασχολείται κάποιος με τον άνθρωπο. Όλες αυτές οι ανθρωπιστικές επιστήμες δεν έχουν ξεπεραστεί. Όσο υπάρχει άνθρωπος πρέπει να ασχολείται και η ψυχολογία και η λαογραφία και η κοινωνιολογία. Δεν είναι ξεπερασμένες επιστήμες αυτά. Ακόμα και σήμερα στους ποντιακούς συλλόγους, για παράδειγμα, υπάρχει η λαογραφία των συλλόγων. Υπάρχει η λαογραφία της μουσικής σας. Υπάρχει η ανάλυση όλων αυτών. Δηλαδή, θεωρώ ότι η μελέτη του ανθρώπου δίνει πολλές απαντήσεις για το ίδιο μας τον εαυτό, για την ίδια μας την ταυτότητα. Είναι η λαογραφία και η παράδοση, άμα τη δεις με μια άλλη ανάγνωση, είναι έννοιες πολύ σύγχρονες. Ναι. Δίνουν απαντήσεις. Θα πεις εσύ, γιατί εγώ τώρα σκέφτομαι, επειδή είπες ότι γενικά ταυτίζεται και με τις... και με άλλες ανθρωπιστικές επιστήμες. Θυμάμαι κάτι που μας έλεγαν στη σχολή, και εγώ και ο Χάρης έχουμε σπουδάσει στο ίδιο τμήμα, στο τμήμα μουσικών σπουδών. Μας έλεγαν στη σχολή πάντα ότι υπάρχει με τη λαογραφία κόντρα. Κόντρα. Ναι, άλλη οπτική των πραγμάτων, τέλος πάντων. Αυτό κατά πόσο ισχύει? Και γιατί και τι σημαίνει στην πράξη κατά τη δική σου γνώμη? Κοίτα. Υπήρχαν πολλές κόντρες. Γιατί όταν μελετάς τον άνθρωπο, το μελετάς και από εδώ, το μελετάς και από εκεί. Υπήρχε κόντρα χρόνια με δεκαετίες, με την ανθρωπολογία για παράδειγμα. Άλλο η ανθρωπολογία, άλλο η εθνολογία, άλλο η εθνογραφία, η λαογραφία. Αυτά, ναι. Όταν άλλοι μελετούσαν τα οικεία, τον οικείο πολιτισμό, τα χωριά και άλλοι μελετούσαν τους εξωτικούς τόπους, Ναι. λογικό είναι να υπάρχει κόντρα. Όταν ήρθαν λοιπόν και έχουν συγκλίνει πλέον αυτές οι επιστήμες και μελετούν το ίδιο αντικείμενο, νομίζω ότι πλέον υπάρχει ένας δημιουργικός διάλογος μεταξύ των επιστημόνων και όλα αυτά έχουν περάσει στο παρελθόν. Θέλω να πιστεύω δηλαδή. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη δική σας επιστήμη, τη μουσικολογία, δεν είναι μόνο αυτή που ασχολείται με τη λαογραφία ή που έχουν σχέση. Εμάς ο Μερακλής, και πάλι θα σας πω, μας έλεγε ότι ναι, ασχολείστε με τη μουσική, η λαογράφη, ασχολείστε με την αρχιτεκτονική των παραδοσιακών σπιτιών, ασχολείστε με τη γλωσσολογία. Όλα αυτά είναι αντικείμενα άλλων επιστημών. Ποιο είναι το αντικείμενο το δικό σας? Εκεί που τέμνονται όλες αυτές οι επιστήμες, αυτή η κουκίδα, είναι το αντικείμενο της λαογραφίας. Δηλαδή, να τα συνυπολογίσεις όλα μαζί, όπως τόσο πολυσχηδής είναι ο άνθρωπος, τόσο πολλές ταυτότητες έχει ο άνθρωπος. Αυτό λοιπόν είναι το αντικείμενο της λαογραφίας. Θεωρώ ότι σήμερα όλα αυτά, οι κόντρες έχουν περάσει στο παρελθόν και πλέον συζητάμε μεταξύ μας και διαφωνούμε και συμφωνούμε, αλλά πάντα δημιουργικά. Πάνω σε αυτό και σε αυτές τις κόντρες που μπορεί να υπάρχουν, υπάρχει περίπτωση ένας λαογράφος ή η λαογραφία γενικά σαν επιστήμη να μουσιοποιήσει, ας πούμε, ένα ζωντανό φαινόμενο παράδοσης? Αυτό είναι λάθος που μπορεί να γίνεται από τη λαογραφία σαν επιστήμη ή από μια κακή διαχείριση ενός λαογράφου? Όπως σας είπα πριν λίγο, με τη λαογραφία ασχολούνται πολλοί και κυρίως οι σύλλογοι. Θεωρώ ότι η μουσιοποίηση ή η ιστορική λαογραφία ανήκει στους συλλόγους, δηλαδή και όχι στους λαογράφους. Οι λαογράφοι, οι επιστήμονες λαογράφοι ξέρουν πολύ καλά να κατατάσσουν όλα τα φαινόμενα, γιατί υπάρχουν κανόνες, υπάρχουν θεωρίες. Οι σύλλογοι όμως που ασχολούνται με τη λαογραφία μουσιοποιούν, δηλαδή μικραίνουν ουσιαστικά πιο πολύ την παράδοσή τους, ενώ θέλουν να κάνουν το αντίθετο, θα έρθουμε βέβαια και στους συλλόγους υποθέτω, τοποθετούν την παράδοσή τους στο παρελθόν και την αντιμετωπίζουν μουσιακά, ενώ είναι κάτι πολύ σύγχρονο. Ποια είναι η διαδικασία που ακολουθεί ένας λαογράφος?
Για μια καταγραφή, Ναι, για παράδειγμα. συλλέγει υλικό, ας πούμε, μελετάει πηγές. Αυτό όλο τι είναι, ακριβώς θα κάνει? σου το πω λίγο έτσι Ναι. εν συντομία, γιατί αυτό όλο είναι ένα σεμιναριακό Ναι. μάθημα. Ο λαογράφος που ασχολείται με την καταγραφή και την επιτόπια έρευνα έχει σίγουρα κάποιους κανόνες. Δηλαδή, πρέπει να μελετήσεις πρώτα τι υπάρχει στη βιβλιογραφία. Δεν μπορεί να μην ξέρεις τι υπάρχει. Να δεις το αρχαιακό υλικό, να κάνεις ένα σχεδιασμό της επιτόπιας έρευνας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν τεχνικές συνεντεύξεων. Πώς μπορείς να πάρεις συνέντευξη. Υπάρχουν τεχνικές το πώς να δεις μια επιτόπια έρευνα, πώς να πας να αναγνωρίσεις τα σημάδια του τόπου, να δεις τι έχει. Μπορεί δηλαδή ο άλλος να σου λέει ότι ναι, εδώ ακούμε μόνο παραδοσιακά και στην στάση του κτέλ να δεις τώρα τις αφίσες και να λες τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτός άλλα μου έλεγε. Θέλω να σου πω ότι ο τόπος σου μιλάει, σου δίνει σημάδια. Όλα αυτά λοιπόν τα διδάσκουμε και στα μαθήματα λαογραφίας στο πανεπιστήμιο και σε σεμιναριακά μαθήματα. Ναι, και σίγουρα η τριγωνοποίηση, δηλαδή μια διαφορετική πηγή, δεύτερη, τρίτη, είτε από 3 διαφορετικούς πληροφορητές, είτε από 3 διαφορετικές περιπτώσεις. Δηλαδή να το βρεις και σε βιβλίο, να σου πει και ένας πληροφορητής, να το δεις και σε μια φωτογραφία, για παράδειγμα. Και, να πω και κάτι τελευταίο, επειδή πολλοί κάνουν λαογραφία, πολλοί κάνουν επιτόπια έρευνα, μη λαογράφοι, άλλο η καταγραφή και άλλο μετά η αξιολόγηση. Η αξιολόγηση της καταγραφής, το να βγάλει συμπεράσματα, πρέπει να γίνεται από ειδικούς. Είναι πολύ επικίνδυνο να γίνεται από μη ειδικούς. Όπως θα πάρει τον Ιστέρη ένας μη ειδικός και θα κάνει μια επέμβαση, είναι το ίδιο επικίνδυνο να βγάλει ένα συμπέρασμα ένας μη λαογράφος. Αυτός που δεν είναι λαογράφος, πώς λέγεται? Πώς πρέπει να λέγεται? Ερευνητής. Ναι, δεν σημαίνει ότι δεν είναι κακό ή καλό ή ανώτερο ή κατώτερο, αλλά τα συμπεράσματα... Είναι άλλη οπτική ενδεχομένως. Πρέπει είναι κάτι πιο εξειδικευμένο, δηλαδή αυτό καταλαβαίνω. Ότι... Και είναι και λογικό, δηλαδή εμένα δεν μου φαίνεται παράλογο. Ακριβώς. Να μας πεις μιας και είπες για το πανεπιστήμιο, γιατί κάποιοι μπορεί να μην το γνωρίζουν, σε ποιο πανεπιστήμιο είσαι, σε ποιο τμήμα, τι διδάσκεις? Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στο τμήμα Γλώσσας, Φιλολογίας και Πολιτισμού Παρευξήνιων Χωρών. Ασχολείται με τον πολιτισμό της Μαύρης Θάλασσας, από την αρχαιολογία μέχρι σήμερα, και διδάσκω λαογραφία. Λαογραφία του ποντιακού ελληνισμού, ελληνοβαλκανική συγκριτική λαογραφία και αστική λαογραφία. Εκεί είμαι, ωστόσο θα γίνει συνένωση όλων των τμήματων και από του χρόνου θα έχουμε μια μεγάλη... Θα γίνουν ανακατατάξεις. Μια μεγάλη σχολή, ένα μεγάλο τμήμα ανθρωπιστικών επιστημών. Ωραία, τέλεια. Πολύ καλή εξέλιξη αυτή. Λοιπόν, να πούμε λίγο και κατά πόσο έπαιξε ρόλο στη ζωή σου για να ασχοληθείς με τη λαογραφία η ενασχόληση του πατέρα, του Στάθη Ευσταθιάδη. Ναι. Που ήταν, δηλαδή για πάρα πολλούς, ο μεγάλος λαογράφος του ποντιακού ελληνισμού. Θα λέγαμε ότι ίσως αυτός έπιασε το νήμα από την αρχή, δηλαδή αυτός τα ξεκίνησε όλα. Ναι, τόσο συστηματικά τουλάχιστον. Η αλήθεια είναι ότι από πολύ νωρίς, από το 1949, 2 χρόνια δηλαδή μετά που τραυματίστηκε, που έπαθε το γνωστό ατύχημα, ξεκίνησε εκπομπές. Τότε, όταν είχε τραυματιστεί σε ηλικία 19 ετών, το 1947, και δεν υπήρχε ένα διέξοδο στη ζωή του, όπως καταλαβαίνετε γιατί, βρέθηκε στην Αθήνα, κοντά στο Σίμωνα Καρά, ο οποίος έκανε τότε τους ελληνικούς αντίλαλους και μαθήτευσε κοντά του και γύρισε πολύ γρήγορα στη Θεσσαλονίκη και αντιστοίχως δημιούργησε τους ποντιακούς αντίλαλους από το 1949 μέχρι τα τελευταία χρόνια. Αυτό λοιπόν ήταν ουσιαστικά, είχε διπλό ρόλο. Το πρώτο ήταν ότι επειδή δεν υπήρχαν καταγραφές, έφερνε μουσικούς πρώτης γενιάς και δεύτερης αργότερα για τα μουσικά διαλύματα. Και το δεύτερο είναι ότι με αυτήν την εκπομπή οι πόντιοι ουσιαστικά αλληλογνωρίστηκαν μεταξύ τους. Αυτό θεωρώ ότι ήταν η μεγάλη προσφορά του πατέρα μου. Γιατί ο πόντος είναι κάτι παραπάνω από τη μισή Ελλάδα. Δεν μπορεί να γνώριζε ο ένας τον άλλον. Και γνώρισαν έτσι τον πολιτισμό του και οι υπόλοιποι Έλληνες γνώρισαν τους ποντίους με τρόπο μη γραφικό, ας πούμε, μέσα από τις εκπομπές. Τώρα με τη λαογραφία με ρωτήσατε πώς ασχολείται, αν φυσικά ο πατέρας μου να έπαιξε μεγάλο ρόλο, αλλά όχι όπως ίσως το εννοείτε. Δηλαδή έβλεπα εγώ τον πατέρα μου να καταγράφει την πρώτη γενιά, να είναι κοντά σε γέροντες, σε γερόντισσες, σε λιράριδες, έπαιζε λύρα, τους έκανε να τραγουδάνε, αλλά εγώ δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι εγώ θα κάνω το ίδιο, θα πάω να πάρω συνεντεύξεις από πρώτης γενιάς ανθρώπους. Αυτό που μου έδωσε ουσιαστικά ήταν
ο ίδιος παρατηρούσε τους συνομιλητές του και εγώ παρατηρούσα τον ίδιο. Δηλαδή, μου έμαθε να σέβομαι τον άνθρωπο και μου έμαθε, χωρίς να μου μάθει, με τον τρόπο του, έτσι όπως τον έβλεπα, πώς να εκμεεύω απαντήσεις. Δηλαδή, τον έβλεπα όταν ρωτούσε μια ηλικιωμένη γυναίκα για το γάμο και ήθελε να μάθει πώς γινόταν ο γάμος στο χωριό τάδε. Δεν τη ρωτούσε πώς γινόταν ο γάμος. Τη ρωτούσε, θυμάσαι το γάμο σου? Καλά, πώς δεν το θυμάμαι. Θυμάσαι τη χαρά σας, ας πούμε, έλεγε. Το προσωποποιούσε. Αυτό για μένα ήταν μεγάλο μάθημα. Ή το να κάνει μια γυναίκα να μυρολογήσει, την έφερνε σε αυτή τη διαδικασία που θα τη συγκινούσε πρώτα και μετά θα έβγαζε από μέσα της τον καημό της μέσω του μυρολογιού. Δηλαδή ήταν μια άλλη λαογραφία, ήταν ένα μάθημα. Είχε και ψυχολογία πράξη. μέσα. Ναι, ουσιαστικά. Δηλαδή. Τώρα λαογραφία για μας μέσα στο σπίτι, για μένα και τον αδερφό μου, ήταν και το ποιοι έμπαιναν και ποιοι έβγαιναν μέσα στο σπίτι. Δηλαδή το τραπέζι στρωνόταν, το κρεβάτι ξεστρωνόταν, είχαμε πάντοτε καλεσμένους, φίλους, αυτούς που έφερνε σε εκπομπές, έπρεπε εμείς να τους φιλοξενήσουμε, ποτέ δεν ήμασταν μόνοι στο σπίτι και όλα αυτά ήταν ένα πολύ μεγάλο σχολείο, ένας μαγικός κόσμος για μένα. Δηλαδή έβλεπα για παράδειγμα αυτό που ερχόταν πολύ συχνά στο σπίτι μας, το θείο το Στοφόρο, το Χριστοφορίδη. Ναι. Σε εμάς έμενε στη Θεσσαλονίκη. Το πώς έβαζε σε διαφορετική τσέπη στο ένα το ζουρνά, στο άλλο το μαντιλάκι του αυτό, στο άλλο τα χρήματά του, το πώς έτρωγε, το πώς συμπεριφερόταν. Αυτά, οι συμπεριφορές τελικά, είναι από μόνες τους λαογραφία. Είναι και αυτά λαογραφία εκτός από τις μουσικές καταγραφές. Να πούμε ότι και αυτή την περίοδο ολοκληρώνεται μέσω από τον Φάρο Ποντίων Θεσσαλονίκης η ψηφιοποίηση του αρχείου του Ευσταθιάδη. Να ρωτήσουμε λοιπόν τι θα περιέχει αυτό το αρχείο, πότε θα είναι διαθέσιμο και στο κοινό. Λοιπόν, ανυπομονώ και με ποιο τρόπο θα είναι διαθέσιμο. Ανυπομονώ και εγώ πραγματικά να δημοσιοποιηθεί επιτέλους αυτό το αρχείο, γιατί νιώθω ένα βάρος. Όχι μόνο βάρος να φύγει από πάνω μου. Είναι τόσα πολλά που έχω ακούσει όλα αυτά τα χρόνια με την ψηφιοποίηση, που πραγματικά νιώθω τη χαρά και την ανάγκη να τα μοιραστεί όλος ο κόσμος. Τι περιλαμβάνει? Όταν δεν υπήρχαν κασετόφωνα, υπήρχαν τετράδια. Πάρα πολλά τετράδια, χειρόγραφα, με δύστιχα, με έθιμα, τα οποία τα έχουμε όλα ψηφιοποιήσει το τελευταίο διάστημα. Το αρχείο καταρχάς το έχει δωρήσει η οικογένεια στο Φάρο Ποντίων και αυτή τη στιγμή το ψηφιοποιεί ο Φάρος Ποντίων και όλη αυτή η δράση το τελευταίο διάστημα είναι και υπό την αιγίδα και με την υποστήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού. Τετράδια λοιπόν, αρχαιακό υλικό που αφορά όλο τον ποντιακό ελληνισμό. Για παράδειγμα, έχω βρει στο αρχείο του πατέρα μου όλη τη διαδικασία πώς αγόρασαν το όνομα στο υποβρύχιο Πόντος. Όλα τα έγγραφα, όπως κάνανε στο Παλέντε Σπορ, μια πολύ μεγάλη συναυλία τότε με το Χρύσανθο και άλλους, μάζεψαν κουπόνια, πήγανε στο Κίελο στη Γερμανία για την καθέλκυση του υποβρυχίου. Όλο αυτό το αρχείο υποβρύχιο Πόντος υπάρχει. Έχει ψηφιοποιηθεί λοιπόν και ο καθένας μπορεί να το ακούσει, να το δει. Υπήρχαν κασέτες 1000 ωρών, τις οποίες τις περισσότερες τις ψηφιοποίησα εγώ 10 χρόνια τώρα. Γιατί και ήθελα να ακούσω το τι έχει και να το ταξινομώ παράλληλα, γιατί το να το δώσω σε ένα στούντιο δεν μπορεί να γίνει ταξινόμηση. Αυτά έπρεπε να τα κάνω εγώ παράλληλα. Ναι. Και κατά δεύτερον υπάρχουν μπομπίνες πολλές από τις ραδιοφωνικές εκπομπές. Αυτές τις ψηφιοποίησαμε τώρα τον τελευταίο χρόνο σε στούντιο και έχει ολοκληρωθεί επιτέλους όλη η ψηφιοποίηση. Αυτό το αρχείο θα βγει σε μια ιστοσελίδα που θα λέγεται Archive Παύλα Ευσταθιάδη, στο σελίδα Αρχείο Ευσταθιάδη. Θα είναι δηλαδή θα είναι προσβάσιμο συγκεκριμένη ιστοσελίδα και θα είναι προσβάσιμο στο σύνολό του με ελεύθερη πρόσβαση στο κοινό. Το σκεφτήκαμε για την ελεύθερη πρόσβαση και τα λοιπά, επειδή δεν μπορείς έτσι κι αλλιώς να εξασφαλίσεις το τι θα πει. Εδώ μιλάμε για παραδοσιακό αρχείο, μιλάμε για αρχείο που ο καθένας θα βρει στοιχεία της ταυτότητάς του. Ναι. Ξέρετε πόσοι μου έχουν πει τα τελευταία χρόνια ότι τον παππού μου, τη γιαγιά μου. Δεν έχω δικαίωμα εγώ να μην έχω ελεύθερη πρόσβαση στον παππού του και στη γιαγιά του που περιμένει 30 χρόνια που πέθανε να τον ακούσει, να την ακούσει. Οπότε θα είναι ελεύθερη πρόσβαση σε μια ιστοσελίδα.
ξέρεις, απλά επειδή ακούγονται, μπορεί να έχεις ακούσει κι εσύ... Με την αρχή του χρόνου, περιμένουμε τώρα, είναι διαδικαστικό το θέμα, θέλουμε να κάνουμε μια παρουσίαση, και αυτό πρώτη φορά το λέω, Ναι. μια παρουσίαση της ιστοσελίδας Αφάρος Ποντίων, σε ένα πολύ μεγάλο χώρο. Ωραία. Με Στη το νέο Θεσσαλονίκη έτος. θα γίνει αυτό? Στη Θεσσαλονίκη. Αθήνα, όχι. Στη Θεσσαλονίκη είστε καλεσμένοι να έρθετε. Πολύ ωραία. Ευκαιρία για βόλτα στη Θεσσαλονίκη. Ποντιομάνα Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, ήθελα να σε ρωτήσω τώρα, συγγνώμη που σε διέκοψα κιόλας, επειδή μπορεί να έχεις ακούσει κι εσύ διάφορα γιατί δεν έχει δημοσιευτεί το αρχείο τόσο καιρό. Γιατί γίνεται, ας πούμε, γιατί δημοσιοποιείται τώρα εν τέλει? Υπήρχαν τεχνικά ζητήματα, υπήρχαν άλλοι λόγοι προσωπικοί? Όχι, να σου πω κάτι. Το αρχείο του πατέρα μου είναι το μόνο αρχείο που έχει βγει. Δηλαδή, ενώ άλλα αρχεία δεν έχουν δει το φως της δημοσιότητας. Ο πατέρας μου έπαιρνε συνεντεύξεις για να κάνει ραδιοφωνικές εκπομπές. 50 χρόνια βγήκε αυτό το αρχείο, έτσι κι αλλιώς. Ναι. Το έβγαλε και ο ίδιος μέσω των ραδιοφωνικών εκπομπών. Όχι όλο, αλλά από αυτές τις συνεντεύξεις που έπαιρνε έβγαζε το υλικό που εξυπηρετούσε στην κάθε εκπομπή. Δηλαδή, ουσιαστικά το δημοσιοποίησε ο ίδιος. Από εκεί και πέρα ήταν μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία. Το κατηγοριοποιήσαμε μαζί όταν ήταν εν ζωή, και αυτό πήρε πολύ χρόνο, πολλά χρόνια μάλλον, και από εκεί και πέρα η ψηφιοποίηση διήρκησε 10 χρόνια περίπου. Γιατί σας είπα, ήθελα εγώ να έχω την επιμέλεια και την τελική κατάταξη όλων των αρχείων. Παράλληλα, Απόδειξε ότι θα βγει τώρα όλο στο σύνολο. Ναι, παράλληλα παρακολουθώ ότι από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι γίνεται και μια δράση με επανεκτελέσεις σκοπών. Ναι, βεβαίως. Δηλαδή αυτό έχει μεγάλη σημασία. Έρχονται στο σήμερα κατά κάποιο τρόπο. Με ένα πιο σύγχρονο ήχο ίσως θα λέγαμε. Τι ακριβώς είναι αυτό? Καλή ερώτηση. Λοιπόν, υπάρχουν στο αρχείο του πατέρα μου περίπου 80, αν θυμάμαι καλά, μελωδίες παραδοσιακές που δεν μας είναι γνωστές. Είναι ανέκδοτες δηλαδή? Είναι ανέκδοτες μελωδίες, δηλαδή πολύ σημαντικό. Χάρη, γράψε είδηση. Ανέκδοτες μελωδίες. Από αυτές λοιπόν επιλέξαμε 15 για να γίνουν επανεκτελέσεις με μουσικούς και τραγουδιστές του σήμερα. Ναι. Η επανεκτέλεση βέβαια δεν σημαίνει ότι θα γίνει μόνο αυτή η επανεκτέλεση. Και εσύ, καθένας, μπορεί πλέον να κατεβάσει υλικό από το αρχείο και να κάνει επανεκτέλεση. Τη δική του. Αυτό που ήθελα εγώ, η αρχική σκέψη ήταν, μεταξύ του αρχείου και του κοινού πρέπει να υπάρχει μια διαμεσολάβηση. Και η διαμεσολάβηση είναι ένας σημερινός μουσικός. Λέμε στη λαογραφία ότι όσο πιο παλιό είναι ένα υλικό, τόσο πιο σύγχρονο τρόπο πρέπει να βρεις να το φέρεις στο σήμερα, να το περάσεις στο σήμερα. Αλλά οι επανεκτελέσεις αυτές δεν γίνονται με σύγχρονο τρόπο, είναι σκέτη, λύρα, τραγούδι. Γίνονται με σύγχρονα μέσα. Όπως παλιά και με σύγχρονους ανθρώπους, Ναι, αν θέλεις. ναι. Είναι μια πρόταση επανεκτέλεσης. Από εκεί και πέρα δεν αποκλείονται και άλλες, αλλά αυτή είναι η πρόταση και σιγά σιγά θα ανεβαίνουν αυτά σταδιακά που δίνεται στο αρχείο. Ξεκινήσαμε λοιπόν με επανεκτελέσεις του Γιώργου Ιωαννίδη στα Καρσλίδικα, στη λύρα ο Γιάννης ο Τσανασίδης, ο Νίκος ο Κοκκινίδης και ο Χρήστος ο Καλιοντζίδης. Συνεχίσαμε με τον Μπάμπη τον Ιωακιμίδη σε 2-3 σκοπούς από το Κοσμά, από τον τόπο καταγωγής του, και ολοκληρώσαμε τις πρώτες επανεκτελέσεις με τον Κώστα το Θεοδοσιάδη με αντίστοιχους σκοπούς και τραγούδια από την περιοχή καταγωγής του, τους οποίους θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για τον κόπο, το χρόνο που αφιέρωσαν, αλλά και το σεβασμό που έσκυψαν πάνω στο μουσικό αυτό αρχείο. Και δεν σταματάμε εκεί, προχωράμε σιγά σιγά και η σκητάλη δίνεται σε όλους αυτούς που θα σκύψουν με σεβασμό στο αρχείο πάνω, γιατί όταν είναι μια κληρονομιά, όταν πρόκειται για κληρονομιά, βαριά κληρονομιά, γιατί είναι η ταυτότητά μας, δεν μπορούμε να είμαστε έτσι απαγγές να την διαχειριζόμαστε κατά το δοκούν. Θέλει ένα σεβασμό. Προσπαθούμε λοιπόν με αυτές τις επανεκτελέσεις να δείξουμε πώς είναι αυτός ο σεβασμός και από εκεί και πέρα
δεν έχουμε και πολύ δικαίωμα, ούτε εγώ ούτε κανένας, να κουνήσουμε το δάχτυλο και να πούμε αυτό θα το κάνεις έτσι και αλλιώς. Άλλωστε οι λαογράφοι δεν κουνάνε το δάχτυλο, απλώς παρατηρούν τι γίνεται στα φαινόμενα που είναι πολλά και στο χώρο μας. Να πούμε ότι είσαι και πρόεδρος στον Φάρο Ποντίων Θεσσαλονίκης. Ναι. Και να ρωτήσω, να πούμε καταρχάς και λίγα λόγια για το σύλλογο. Ο οποίος είναι ένας σύλλογος που ίδρυσε ο πατέρας σου. Ναι, ουσιαστικά τότε που τον ίδρυσε το σύλλογο μαζί με άλλους αξιόλογους επιστήμονες πρώτης και δεύτερης γενιάς της εποχής, το 1969, μέχρι τότε είχε ιδιωτική πρωτοβουλία και όλες τις δραστηριότητες του τις ενέταξε μέσα στο σύλλογο. Ουσιαστικά ήταν μια συνέχεια των ιδιωτικών δραστηριοτήτων του. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω κυρίως, επειδή είσαι άνθρωπος που έχει γνώση, λαογραφική, επιστημονική κτλ. Πρέπει να αναδεικνύονται σε θεσμικούς, ας πούμε, ρόλους άνθρωποι με αντίστοιχη γνώση ή με αντίστοιχη ενασχόληση στο πεδίο. Κοίτα, αυτό είναι ένα ζήτημα... Προφανώς θα μας πεις ναι, αλλά... πολύ μεγάλο. Από την άλλη, δεν μπορεί επιστήμονες μόνο να διαχειρίζονται τους συλλόγους. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Όχι απαραίτητα επιστήμονες και άνθρωποι που έχουν μια σχετική γνώση όμως. Και ποιος θα το κρίνει αυτό? Ο καθένας, να σε ρωτήσω εγώ, γιατί μου αρέσει να ρωτάω ο γράφος. Ο καθένας θεωρεί ότι αυτός έχει τη γνώση. Ποιος θα κρίνει ποιος έχει γνώση για να μπει μέσα σε ένα διοικητικό συμβούλιο? Σωστό είναι αυτό. Αυτό λοιπόν είναι ζήτημα υποκειμενικό, αντικειμενικό, ναι, μπορεί να είναι για μένα, για σένα Γιάννη, αλλά είναι υποκειμενικό, ο καθένας θέλει να προσφέρει και ουσιαστικά μέσα σε αυτό το πλαίσιο της προσφοράς για την καταγωγή του γίνονται διάφορα και ευτράπελα θέματα μέσα στους συλλόγους. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, γιατί όλη αυτή τη σπουδαία κληρονομιά που λέμε, που είναι το αρχείο και οι σύλλογοι, εν πάση περιπτώσει, ουσιαστικά πολύ τη φέρνουμε, να μιλήσω και σε πρώτο πληθυντικό, να μην θίξω κανένα, τη φέρνουμε στα μέτρα μας και στα γούστα μας πολλές φορές. Ναι. Υπάρχει για σένα βέβαια ενδεδειγμένος τρόπος διαχείρισης της παράδοσης? Επειδή υποτίθεται ότι όλοι οι σύλλογοι επιτελούν ένα σκοπό. Ναι. Τη συνέχεια, τη διάσωση, τη διάδοση. Καταρχάς, πολύ σωστά το είπες, μελετάς τις ομιλίες μου μάλλον. Διαχείριση. Μελετάω, είμαι έτοιμος, ήρθα έτοιμος σήμερα. Οι σύλλογοι δεν κάνουν παράδοση λοιπόν, κάνουν διαχείριση παράδοσης. Πάρα πολύ σωστά το είπες. Να σου πω. Στην αρχή, στα πρώτα χρόνια μετά τον ξεριζωμό, οι σύλλογοι ουσιαστικά ήταν οι μικρές μας πατρίδες. Εκεί έβλεπε στοιχεία της πατρίδας και όλη αυτή η νοσταλγία μπορούσε να γιατρευτεί, εν πάση περιπτώσει, μέσα σε ένα σύλλογο. Αμέσως μετά ήταν το υποκατάστατο μιας ολόκληρης παραδοσιακής κοινωνίας ο σύλλογος. Δηλαδή δεν έβλεπες ακόμα και τη διατροφή, την παραδοσιακή στις πόλεις, έτσι, και την έβρισκες μέσα στο Ποντιακό Σύλλογο. Λίγο μετά, όταν φτάνουμε στην τρίτη και τέταρτη πλέον γενιά, τώρα είμαστε στην τέταρτη γενιά, ουσιαστικά ο σύλλογος είναι σχεδόν ο παππούς και η γιαγιά, που δεν ακούς το παραμύθι το ποντιακό, αλλά θα το μάθεις εκεί. Και τέλος, τώρα, αν το καλοσκεφτούμε, ο σύλλογος είναι η αναζήτηση του εαυτού μας, του εγώ μας. Δηλαδή, ψάχνουμε να βρούμε τη ρίζα μας, ψάχνουμε να βρούμε ένα εφαλτήριο για να αναζητήσουμε περαιτέρω στοιχεία και καθένας βρίσκει μέσα στο σύλλογο το έναυσμα για να μελετήσει κάτι παραπάνω. Όχι ότι σου δίνει απαραίτητα ο σύλλογος όλη την γνώση ή την παιδεία, αλλά διαμορφώνει μια συνείδηση, διαμορφώνει συνειδήσεις ο σύλλογος και από εκεί και πέρα αναζητάς ουσιαστικά μόνο σου περαιτέρω στοιχεία για την καταγωγή σου. Τώρα βέβαια έχουν γίνει πολλά, δηλαδή η δεύτερη γενιά και η τρίτη έχει νοηματοδοτήσει, έχει φορτίσει με πολλά νοήματα τους χορούς, τα έθιμα, αυτό είναι πανάρχιο, αυτό είναι έτσι, αυτό όλο, ναι, ήταν μέσα σε ένα πλαίσιο εκείνα τα χρόνια. Μετά η τρίτη γενιά και τώρα η τέταρτη ουσιαστικά τι κάνει? Ξεκίνησε βέβαια από την προηγούμενη φολκλωροποίηση, η αναπαράσταση, σκηνοθετούν την παράδοση ουσιαστικά για να την παρουσιάσουν. Τα αγόρια από εδώ, τα κορίτσια από εδώ, μπαίνουμε έτσι, βγαίνουμε. Δηλαδή έχουμε γίνει διαχειριστές, σκηνοθέτες της παράδοσης.
Αναπόφευκτο είναι αυτό, γιατί ουσιαστικά σήμερα τι κάνουμε, επειδή υπάρχει αυτό που λένε οι επιστήμονες, μια απομάγευση του κόσμου, δηλαδή δεν υπάρχει ποιητικότητα στη ζωή, δεν μιλάς με παροιμίες, δεν είσαι όπως παλιά. Ψάχνουμε να βρούμε έναν τρόπο να υπάρχει μια τελετουργία στη ζωή μας. Κάτι επίσημο, κάτι φολκλωριστικό, το οποίο φολκλωριστικό υπάρχει και η καλή έννοια, έτσι, είναι η αναπαράσταση του παρελθόντος, άμα γίνεται με τρόπο σωστό. Και όλο αυτό, μέσα σε αυτό το πλαίσιο της διαχείρισης, το βγάζουμε μέσα στους συλλόγους, ο καθένας. Τώρα, από εκεί και πέρα, υπάρχουν και άλλα ζητήματα που άπτονται και του δικού σας τομέα. Οι σύλλογοι, θεωρώ ότι πολλοί σύλλογοι μάλλον, έχουν φύγει από τους καταστατικούς σκοπούς. Ίσως πρέπει να αλλάξουν οι καταστατικοί σκοποί των συλλόγων πια. Δηλαδή, έχει περάσει η εποχή. Ναι. Έχουν γίνει λίγο αποστεωμένοι οι καταστατικοί σκοποί. Έχουν επιτευχθεί σε πολλές περιπτώσεις. Υπάρχουν όμως κι άλλοι που πρέπει να μπουν. Δηλαδή, δεν μπορεί να υπάρχει ένας στόχος το 50, το 60 που δημιουργείται ένα σύλλογο, το 70 και να μην έχει επιτευχθεί σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι ή απέτυχες σαν σύλλογος ή πέτυχες, αλλά έχεις άλλη κατεύθυνση, άλλους στόχους. Τώρα να μην μιλήσω και για άλλα ζητήματα, θεωρώ ότι... Όχι, μίλα. Εντάξει, είναι για εσένα, ας πούμε... Αυτά όλα τα παρατηρώ και σαν παρατηρήσεις τα θέτω και σαν προβληματισμούς τα θέτω, δεν θίγω κανέναν. Άλλωστε, είπαμε, οι λαογράφοι παρατηρούμε. Αλλά αν έφτιαχνες σήμερα... προέρχομαι και από σύλλογο, ναι. Μεγάλωσα σε σύλλογο, πονάει αυτό το... Αν έφτιαχνες εσύ σήμερα ένα σύλλογο, πες μας 2-3 πράγματα που θεωρείς εσύ σημαντικά που θα έβαζες μέσα στο καταστατικό, τα οποία είτε δεν υπήρχαν πριν, είτε είναι σημαντικό να υπάρχουν τώρα από εδώ και στο εξής, δηλαδή για τις γενιές από εδώ και πέρα. Καταρχάς, σύνδεση με την ιστορική πατρίδα. Είναι το α για μένα. Δηλαδή, η πρώτη γενιά δεν μπορούσε να πάει στον Πόντο. Απαγορευόταν για 30 χρόνια, η συνθήκη της Λοζάνης απαγόρευε να πάμε στον Πόντο. Ο πρώτος που πήγε στον Πόντο ήταν το 1953 ο Ελευθέριος Ελευθεριάδης. Τελείωσε. Αυτό τελείωσε πια. Δηλαδή πρέπει να συνδεθούμε με τον τόπο, με την τοπική μας ταυτότητα του Πόντου. Δεν μπορεί να λέμε αυτό το υπερτοπικό και το εθνοτοπικό γενικά πια. Και εφόσον το λέμε σε χορούς, σε μουσική, το διαχωρίζουμε, πάντοτε ο τόπος έγινε απεδαφοποίηση του πολιτισμού εδώ. Ξεχωρίστηκε ο πολιτισμός από τον τόπο. Αυτή η απεδαφοποίηση σήμερα με τα μέσα, ακόμα και μέσω διαδικτύου, μπορεί να έρθει για να μας δώσει νέα στοιχεία. Το πρώτο αυτό. Και το δεύτερο, πρέπει να δούμε την παράδοση με διαφορετική ανάγνωση. Δηλαδή, μια σύγχρονη ανάγνωση δεν σημαίνει ότι θα εξυγχρονίσουμε την παράδοση, γιατί η ίδια η παράδοση έχει πάρα πολλά στοιχεία. Είναι σύγχρονη από μόνη της. Η παράδοση είναι πιο σύγχρονη από ότι εμείς και ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε εμείς την παράδοση. Δηλαδή, εμείς είμαστε πιο παραδοσιακοί, ας πούμε, εντός εισαγωγικών από την ίδια την παράδοση. Η παράδοση προχωράει, κυλάει, ρέει, παίρνει στοιχεία που της αρέσουν, άλλα τα αποβάλλει. Είναι προσαρμοστική διαδικασία, δυναμική διαδικασία η παράδοση. Δεν μπορεί εμείς δηλαδή να αντιμετωπίζουμε ένα παραδοσιακό έθιμο όπως το αντιμετώπισαν το 1935 στα χωριά. Ναι. Παράδειγμα, δεν μπορεί εγώ να μαθαίνω στο παιδί μου ένα παραδοσιακό παιχνίδι και να του πω παίξε με τα πετραδάκια, ενώ έχει το τάμπλετ. Πρέπει να βρεις έναν τρόπο μέσω του τάμπλετ να δείξεις στο παιδί σου την παράδοση. Ή και το ένα και το άλλο. Δεν είμαστε... Πρέπει να δούμε μια αναδημιουργία. Αυτή η λέξη νομίζω είναι η κατάλληλη για την παράδοση. Τώρα από εκεί και πέρα, βέβαια, αν εμείς θέλουμε να δούμε κάτι διαφορετικό σαν σύλλογο, αν κάποιος άλλος θέλει να δει κάτι διαφορετικό, μπορεί να αλλάξει τους καταστατικούς σκοπούς. Δηλαδή μπορεί να μην εξυπηρετεί η λέξη σύλλογος, η έννοια μη κερδοσκοπικός χαρακτήρας και να θέλει κάποιος να είναι κερδοσκοπικός. Ναι. Δηλαδή να είναι κάποιος εταιρεία. Γιατί πολύ σημαντικό αυτό που λες. Βλέπω το χαμόγελό σου πρώτο, αλλά βλέπω ότι πολλοί σύλλογοι κοιτάνε να βγάλουν χρήματα. Ναι, θεμιτό. Άρα αλλάζουν οι καταστατικοί σκοποί του συλλόγου, έτσι. Μήπως πρέπει να κοιτάξουμε τον εαυτό μας λίγο, να κάνουμε ένα stop, να βάλουμε
να πατήσουμε λίγο φρένο και να δούμε, όπα, είμαστε αυτοί που λέμε ότι είμαστε, ποιοι είμαστε τελικά και πού πάμε. Μήπως θέλουμε να είμαστε κερδοσκοπικές εταιρείες ή μήπως θέλουμε να πούμε ότι δεν προβάλλουμε τη διάσωση, πώς το είπες, της παράδοσης και προβάλλουμε τη διάσωση μιας σύγχρονης μουσικής πλέον, γιατί εμείς στο 2024 πάμε στο 2025 και πλέον δεν μας εκφράζει αυτό. Αν είμαστε, να το παραδεχτούμε. Γέλασα γιατί πιστεύω ότι οι σύλλογοι, ίσως είναι πρόβλημα μάλλον για τους συλλόγους, ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν σκέφτονται με εμπορικούς όρους και σύγχρονους όρους, δηλαδή με όρους της σύγχρονης κοινωνίας, αυτό ακριβώς που λες. Οπότε καμιά φορά δεν είναι και κακό να σκέφτεται κερδοσκοπικά ένας σύλλογος. Όχι, δεν είναι καθόλου κακό, αλλά πρέπει λίγο να οριοθετήσουμε τα θέλω μας και τους σκοπούς μας. Και ξέρεις, εκεί έγκυται και το θετικό και το αρνητικό, θα έλεγα, στους συλλόγους. Δηλαδή, μέσα στα θετικά, ναι, είναι όλα αυτά ο εθελοντισμός που μαθαίνει ένα παιδί σε ένα σύλλογο, αλλά αυτό ταυτόχρονα έχει και μία αρνητική χρειά. Δηλαδή, όταν μαθαίνεις σε έναν εθελοντισμό, σημαίνει ότι για όλα θα χρησιμοποιήσεις τον εθελοντή. Ναι, ναι. Εγώ ξέρω από ηχοληψία, θα πάρω έναν εθελοντή ηχολήπτη. Ή και το παιδί που παίζει νταούλ, γιατί να πληρώσουμε αυτόν. Ή σκηνοθέτης, εγώ θα σκηνοθετήσω την παράσταση. Κάπου εκεί ο εθελοντισμός έχει και θετικό και αρνητικό πρόσημο. Δηλαδή, μπλέκουμε τον εθελοντισμό με τον μη επαγγελματισμό. Ναι. Που μη επαγγελματισμός δεν σημαίνει απαραίτητα πληρώνω ή σημαίνει και πληρώνω, αλλά τουλάχιστον είναι ο ειδικός. Κάπου εκεί το έχουμε μπλέξει με τους συλλόγους και το κάνουμε. Και για να υπάρχει ο εθελοντισμός πρέπει πρώτα να υπάρχει και ο επαγγελματισμός. Και για να υπάρχει ο πόντος και η ποντιακή ταυτότητα πρέπει να υπάρχουν και πολλοί που ζουν από τον πόντο. Να το πούμε και αυτό. Δεν είναι κακό. Γιατί έχει γίνει καραμέλα αυτό. Ναι. Αυτοί ζουν για τον πόντο, εμείς ζούμε από τον πόντο. Άμα δεν υπήρχαν άνθρωποι που ζούσαν από τον πόντο, δεν θα υπήρχαμε σήμερα. Ναι. Είτε ποντιακή διατροφή, είτε μουσική, είτε κατασκευαστές ενδυμασιών, όλα αυτά συνθέτουν την ποντιακή μας ταυτότητα του σήμερα. Ας απενοχοποιήσουμε κάποια πράγματα, ας μεγαλώσουμε πια, ας ενηλικιωθούμε, δεν είναι κακό. Δηλαδή κάπου έχουμε μπλέξει σε κολλήματα του παρελθόντος και λίγο όλα αυτά μας τραβάνε πίσω και δείχνουν τους συλλόγους και την ποντιοσύνη μας κάπως έτσι, όχι συντηρητική, με την κακή έννοια, κάπως δεν αφορά τη νεολαία και μετά το ρίχνουμε όλα στη νεολαία και βγαίνουμε από πες και τελικά λέμε τι φταίει και μήπως φταίμε εμείς με τις αντιλήψεις μας. Ας βάλω και τον εαυτό μου μέσα. Ναι. Να συνεχίσω γιατί σας πήρα λίγο μόνο. Όχι, καλά κάνεις και τα λες. Καλά, εμείς ακούμε, θα το ξημερώσουμε μάλλον σήμερα, γιατί προκύπτουν και άλλες ερωτήσεις από αυτές που είχαμε στο μυαλό μας να σε ρωτήσουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, εννοείται. Μήπως να την πάμε λίγο στα δικά μας τα χωράφια. Ναι, εννοείται, να την πάμε, να σε φέρουμε τώρα στα δικά μας τα χωράφια. Να σε πετάξουμε μέσα στον δικό μας τον ωκεανό, να κολυμπήσεις. Καταρχάς να ξεκινήσουμε από ένα ζήτημα με το οποίο έχεις καταπιαστεί πριν από πολλά χρόνια και αφορά το ζήτημα των πνευματικών δικαιωμάτων στα παραδοσιακά τραγούδια. Ναι. Πώς γίνεται εταιρείες να κατοχυρώνουν πνευματικά δικαιώματα σε μια λαϊκή δημιουργία? Κοίτα Γιάννη, αυτό καταρχάς δεν γίνεται, γινόταν. Τώρα δεν γίνεται πλέον. Γινόταν, μακάρι να γινόταν σήμερα. Ναι. Θα κατοχυρώνανε όλοι οι καλλιτέχνες παραδοσιακά και θα τα λέγανε. Ναι. Μακάρι Σωστό να γινόταν. Και αυτό. Λοιπόν, αυτό γινόταν τις δεκαετίες του 60, του 70. Τότε ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή όλα πρέπει να τα κρίνουμε με την εποχή τους. Ναι. Δηλαδή δεν ήταν κακό ένας παραδοσιακός μουσικός να πει ότι αυτό είναι δικό μου, ναι, γιατί κάπως έπρεπε να πάρει τα εκτελεστικά δικαιώματα. Ήταν άλλες οι εποχές. Και τότε ήταν και μια εποχή που ουσιαστικά προσπαθούσες να μην νιώθουν αυτοί που σε ακούν ντροπή για αυτό που ακούν. Δεν ήταν δύσκολο άκουσμα το παραδοσιακό και δει το ποντιακό. Ήταν εποχές που κάποιοι γιατροί, δικηγόροι κόβανε το είδης για να μπορέσουν να πάνε μπροστά. Δηλαδή, μέσα σε όλο αυτό σκέψου ότι και αυτό δεν το κατακρίνεις, γιατί το τοποθετείς στην εποχή του ουσιαστικά. Δεν ήταν κακό λοιπόν τότε, δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι μπορεί να γίνει μια ζημιά και μετά από 50 χρόνια, μετά από 40 χρόνια
να πας να παίξεις κάτι και να σου πει η τότε ΑΕΠ, γιατί δεν υπάρχει ΑΕΠ τώρα, ότι αυτό είναι παραδοσιακό, οπότε θα πληρώσεις για το «Αιτέντζε παραπέτανε», για παράδειγμα, γιατί είναι κατοχυρωμένο στο όνομα του τάδε της τάδε. Τότε λοιπόν γινόταν. Αυτό δημιούργησε πολλά προβλήματα. Θεωρώ ότι αυτό το ζήτημα λύθηκε, γιατί υπάρχει δεδικασμένο σε πολλά δικαστήρια. Ναι. Τα κερδίσαμε ως ποντιακή παράδοση και στην Ελλάδα και στη Γερμανία. Αυτή η πρωτοβουλία ήταν δικιά σου? Όχι, δεν ήταν δικιά μου αποκλειστικά. Κλήθηκα και εγώ. Εμένα με φώναξαν στη Γερμανία ο Σύλλογος Ποντίων Βάιμπλ και οι εργοναύτες που είχε ένα ζήτημα. Και τότε ουσιαστικά ενημέρωσα και τον τότε πρόεδρο της Ελληνικής Λαογραφικής Εταιρείας, τον Μιχάλη τον Μερακλή, και έστειλε στο Γερμανικό Δικαστήριο επιστολή. Βρήκαμε τα τραγούδια που παίχτηκαν σε μια καταγραφή του 1843, του Φοριέλ τότε, οπότε ήταν δεδομένο ότι αυτά δεν είναι του 20ου αιώνα. Εγώ τότε βοήθησα στη Γερμανία, απλώς προσπάθησα να ενημερώσω κι άλλους, υπήρχαν κι άλλοι πολλοί που ασχολήθηκαν εδώ στην Ελλάδα, προσπάθησα να αρθρογραφήσω και να ενημερώσω αλλά νομίζω ότι τελείωσε αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, εδώ και πολύ καιρό δεν έχει ασχοληθεί η ΑΕΠ, έχει διαλυθεί η ΑΕΠ βέβαια, υπάρχει άλλη εταιρεία. Νομίζω ότι κάπου έτσι πρέπει να κινηθεί, όχι εγώ ή ατομικά, να κινηθούν οι φορείς οι ποντιακοί. Δηλαδή, εγώ νομίζω ότι η επόμενη φάση θα ήταν ότι έλα ΑΕΠ, αυτοδιαχείριση κτλ. Πες μας ποια είναι η λίστα των ποντιακών τραγουδιών, να τα λύσουμε επιτέλους. Αλλά αυτά είναι, ξέρετε, ζητήματα που έχουν και δικαιώματα οι κληρονόμοι. Οπότε μπλέκονται. Ναι. Νομίζω ότι κάπου υπάρχει μια αποσιώπηση γενικότερα και έχει λυθεί αυτό το θέμα. Και σας λέω, μακάρι να κατοχυρώνανε σήμερα τραγούδια παραδοσιακά, γιατί θα έπαιζαν παράδοση. Ναι. Και δεν θα έπαιζαν παράδοση άλλων εθνών. Ναι. Τώρα σπόντα αυτή, Χάρη μου. Εγώ να πάω κάπου αλλού, να ρωτήσω, έχοντας ταξιδέψει πολλές φορές στο Πόντο, Ναι. πώς έχεις δει τις ομοιότητες ή τις διαφορές επιτέλεσης και εκτέλεσης της μουσικής και του όλου περιβάλλοντος σε σχέση με του ελλαδικού χώρου αντίστοιχα, των ποντίων? Ναι. Έχω ταξιδέψει και από παιδί κοντά στον πατέρα μου, δηλαδή έζησα καλοκαίρια στον Πόντο. Βέβαια τότε ήταν αλλιώς και τώρα είναι αλλιώς. Καταρχάς να σας πω ότι παράδοση και νεωτερικότητα υπάρχει και εκεί, υπάρχει και εδώ. Δεν είναι μόνο εκεί ή μόνο εδώ. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά, και εδώ βρίσκουμε παραδοσιακά ακούσματα και χωριά και μουχαπέτια κτλ. Και εδώ βρίσκουμε ό,τι πιο σύγχρονο, καλόγουστο ή κακόγουστο μπορεί να ακουστεί, και εκεί το ίδιο. Να σας πω τώρα τι μπορώ να παρατηρήσω πάλι λαογραφικά και όχι μουσικά, έτσι, γιατί δεν θέλω να μπλέκω πολύ στα χωράφια σας, αν και είπαμε εκείνο το μικρό σημείο αφορά την επιστήμη της λαογραφίας, εκείνο το μικρό σημείο τομής. Να σας πω ότι καταρχάς το άκουσμα, το σύγχρονο, δηλαδή τα συνοδευτικά όργανα στην τραπεζούντα σήμερα που ακούω, εμένα σαν μυροφόρα με ενοχλούν λιγότερο από ότι με ενοχλούν τα συνοδευτικά, τα περισσότερα εδώ. Ίσως γιατί, και πείτε μου αν κάνω λάθος, γιατί δεν μπορώ να σας ρωτήσω κι εγώ, θεωρώ ότι η λύρα τους δεν έχει αλλάξει. Δηλαδή η λύρα και το τραγούδι, η φωνή, είναι κάτι πάρα πολύ βασικά στο δικό μου το άκουσμα για να πω ότι κάτι είναι παραδοσιακό. Όταν αλλάζει η λύρα, αυτό με τρελαίνει. Εγώ νιώθω ότι ακούω κινέζικα, δηλαδή δεν μπορώ να τα ακούσω. Εκεί μπορώ να σας πω ότι σηκώνομαι και χορεύω. Δηλαδή αυτή την προαιώνια φλέβα τη χτυπάει εκείνη η λύρα. Η λύρα που την ονομάζουμε πολλές φορές χουζάρ εδώ, που την ονομάζουμε άτεχνη, ναι, δεν είναι τόσο αυτό όσο είναι το σημερινό άκουσμα, το εδώ, ότι είναι πρωτόγονη, αλλά αυτό σου δημιουργεί κάτι, σου δείχνει κάτι αυτό το άκουσμα. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο, αν μπορώ να το λέω μουσικά, και δεν ξέρω αν έτσι συμφωνείτε και σε αυτό. Από την άλλη θεωρώ ότι γενικά σαν μουσική, εδώ έχουμε μπει στα καλούπια που δεν ξέρω πώς τα λέτε εσείς, τα λέτε ματζόρε, τα λέτε μινόρε, εκεί έχουν κάποια διαφορετικά
Μόρια. Κάτι διαφορετικό που αυτό είναι ίσως που χτυπάει στην καρδιά Τώρα σου. μιλάει και με μουσικούς όρους. Το διαφορετικό. Δεν θα πω άλλο μουσικό, κάτι μουσικό, γιατί μπορώ να κάνω λάθος. Θα πω επίσης ότι εκεί έχουν κρατήσει το ταούλ και τη ζουρνά, που το έχουμε χάσει εμείς και σαν χρώμα. Η ζουρνά στην Ελλάδα, το χρώμα δεν υπάρχει. Δυστυχώς. Σαν χρώμα δεν υπάρχει. Εκεί το αξιοποιούν. Βέβαια, γιατί έχουν τον τόπο τους, έχουν παρχάρια, έχουν αχανείς εκτάσεις που έτσι θα ακουστεί. Ζουρνά και ταούλ. Έχουν απίστευτο, τα βλέπετε. Φυσικά τώρα με το διαδίκτυο μπορείς να τα δεις πάρα πολύ καλά. Επίσης, πρέπει να πω ότι ακόμα και στο χορό, που δεν θέλω να μπλέξω και σε χορευτικά ζητήματα, αλλά παρατηρώ ότι οι γυναίκες στον πόντο δεν έχουν χάσει τον παραδοσιακό τρόπο. Χορεύουν αυτό που λέμε αυθεντικά, δηλαδή το συναίσθημά τους είναι αυθεντικό. Οι γυναίκες οι δικές μας είναι τελείως στιλιζαρισμένες. Δηλαδή είναι όχι μόνο των χορευτικών συγκροτημάτων, έχουν ένα μια ελλαδική μορφή στον τρόπο που χορεύουν, το οποίο όχι απλώς δεν είναι αυτό που λέμε αυθεντικό, μπορεί να είναι καλό, δυνατό, αλλά απέχει πολύ. Δηλαδή, σαφώς υπάρχουν και εκεί φολκλωριστικά συγκροτήματα κτλ. Αλλά μιλάμε για το λαό. Δηλαδή, μιλάμε για τον κόσμο που δεν τον νοιάζει. Υπάρχει κόσμος στον πόντο σήμερα, πολλής κόσμος όμως, που δεν τον νοιάζει πώς θα τον δουν οι άλλοι. Και εκφράζεται και κάνει κολοτούμπες και πάει γύρω-γύρω στο χορό και γυρίζει και δεν τον νοιάζει. Εμάς εδώ μας νοιάζει. Μας νοιάζει και γι' αυτό έχουμε δημιουργήσει και διαφορετικό τρόπο, ακόμα και χορευτικό. Άντε να μην σας πάω στο μουσικό που είναι τα δικά σας χωράφια. Το ξέρετε ότι αλλιώς χορεύουν στην Αθήνα, ας πούμε. Εγώ που πηγαίνω, έρχομαι, τα βλέπω. Και αλλιώς στη Θεσσαλονίκη. Ναι, καλά, ναι. Και αλλιώς στο Κιλκής. Και αλλιώς στη Δράμα. Και αλλιώς στην Κοζάνη. Και αλλιώς παίζουν, θα πούμε. Εσείς πείτε τα αυτά. Θα πω εγώ. Δεν υπάρχουν διαφορές από περιοχή σε περιοχή? Υπάρχουν. Η Δράμα, ας πούμε, από την Κοζάνη και οι δυο, οι Ματσουκέι, δεν έχουν διαφορές? Ναι, εννοείται. Ναι. Προφανώς πως και έχουν. Αλλά να σε πάω στο σήμερα εντελώς. Εσύ πώς βλέπεις την κατάσταση στην ποντιακή μουσική σήμερα? Μάλιστα, δεν είμαι μουσικός. Όχι, καθαρά προσωπικό. Δεν θα μιλήσουμε μουσικά. Όχι, καθαρά μια προσωπική άποψη και ας έχει μέσα και ας υπάρχει και το προσωπικό γούστο, εννοείται. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να είμαι ψύχρεμη σε αυτά που θα σας πω. Πήραμε τη σπόντα βέβαια πριν για ότι οι μουσικοί παίζουν παραδόσεις άλλων εθνών. Αυτό για σένα, ναι, αυτό για σένα είναι κατακριτέο? Να σας πω. Κατακριτέο, καταρχάς ο κάθε μουσικός είναι δημιουργός και έχει δικαίωμα να δημιουργήσει όπως θέλει. Δεν θα πω εγώ και δεν θα πει κανένας σε κάποιο μουσικό γιατί δημιουργείς. Για όλους υπάρχει χώρος. Αυτό που θα με ενοχλούσε εμένα σαν μυροφόρα, όχι σαν λαογράφος, απλώς το παρατηρώ, είναι να ονομάσεις κάτι ποντιακό ή να είσαι σε ένα ποντιακό πλαίσιο ή σε ένα ποντιακό μουχαμπέτι, σε ένα ποντιακό χορό και να ακούσεις κάτι τελείως ξένο. Δηλαδή, εγώ μπορώ να ακούσω τα πάντα που να έχουν, δηλαδή, να εμπνευστείς από την ποντιακή λύρα, για παράδειγμα, και να κάνεις τα πάντα. Αλλά το καθένα είναι για το χώρο του, θεωρώ. Όπως επίσης και η παραδοσιακή μουσική δεν είναι, ξέρετε, για όλα. Δηλαδή, δεν μπορεί να είσαι σε μια συναυλία, για παράδειγμα, 3-4 ατόμων και να παίζεις ό,τι παίζεις σε μουχαπέτ. Αδικείς το μουχαπέτ έτσι. Το μουχαπέτ είναι εκ προημίου κάτι που αφορά 5, 10, 20 άτομα. Δηλαδή, δεν είναι όλα για όλους και για όλους τους χώρους. Πρέπει να δεις και πού είσαι. Τώρα θα μου πείτε, είναι αυτά τα ακούσματα, άρα λοιπόν αυτά τα ακούσματα που ακούμε σήμερα, αυτά που έχουν, ας πούμε, ξεφύγει, που ξέρουμε τώρα τι λέμε όλοι μεταξύ μας, είναι για αυτούς τους χώρους. Καταρχάς, εγώ θα σας παραπέμψω σε ένα απόσπασμα που έχει παιχτεί τελευταία στη συνέντευξη του πατέρα μου, σε μια εκπομπή το 1994, από τότε φανταστείτε ξεκίνησαν αυτά, τώρα που να φανταζόταν ο ίδιος αν ζούσε πώς θα ήταν η κατάσταση. Λοιπόν, έλεγε ότι ναι, τα νεοποντιακά πρέπει να υπάρχουν, τα νεοποντιακά, αλλά για να είναι κάτι νεοποντιακό, αυτό έχει δύο συνθετικά, πρέπει να είναι και ποντιακό, όχι μόνο νέο. Γιατί αν είναι κάτι νέο και δεν έχει τα βασικά χαρακτηριστικά της μελωδίας, του στίχου, του καλού κτλ., δεν είναι ποντιακό, είναι σκέτο νέο.
και τους έλεγε επινοήστε μια άλλη ορολογία, πείτε το κάπως αλλιώς ή πείτε το κάτι ξένο. Επίσης να σας πω, για να μην παρεξηγηθώ, ότι εγώ ακούω και, για παράδειγμα, ακούω τουρκική μουσική. Αλλά αυτό είναι σκέτη τουρκική μουσική και μ' αρέσει και πολύ και η παλιά τουρκική μουσική, πολλά, ακούω πάρα πολλά. Αλλά δεν τα ακούω για ποντιακά. Τα ακούω για τουρκικά. Ασχετά αν πολλοί πόντιοι καλλιτέχνες πήραν τουρκικά τραγούδια και έγιναν ποντιακά. Αυτό συμβαίνει. Γι' αυτό, εφόσον ακούσεις τουρκική μουσική, το ξέρεις ότι... Ναι, τα ξέρω όλα τα τραγούδια, τα αναγνωρίζω. Ότι τα έχει συμβεί αναγνωρίζω και όλα. αυτό. Κοιτάξτε, πρόκειται για παράδοση. Και όταν λέμε ότι υπηρετούμε την ποντιακή παράδοση ή ότι είμαστε πόντιοι καλλιτέχνες, πες ότι είσαι καλλιτέχνης. Όταν είσαι πόντιος καλλιτέχνης και πλέον το μεγαλύτερο ρεπερτόριό σου είναι μη ποντιακά, αυτό που παίζεις σε πάση περιπτώσει σε μια βραδιά, ρε άνθρωπε, δεν έχεις καταλάβει ότι σε 10 χρόνια δεν θα μπορείς να είσαι πόντιος καλλιτέχνης και δεν θα υπάρχει δηλαδή ποντιακή κουλτούρα από την οποία θα μπορείς να βιοπορίζεσαι. Δηλαδή κάπου, αν και εγώ δεν έχω καμία ανησυχία να σας πω την αλήθεια, γιατί η παράδοση γενικά, η παράδοση και με μια νέα ανάγνωση, έτσι, δεν είπαμε θα πούμε στο άκουσμα της πρώτης γενιάς, έχει μια σαφήνεια, είναι αυτό. Όλο αυτό το νέο τελεία, έχει μια ασάφεια. Μια είναι έτσι, μια είναι αλλιώς, μια είναι παραλλιώς και η ασάφεια κάπου έρχεται και παρέρχεται και η παράδοση έχει μια σταθερά. Δηλαδή μπορείς να ξαναδείς την παράδοση με ένα νέο τρόπο, να αναδημιουργήσεις πάνω στην παράδοση και να προβάλλεις την παράδοσή σου με πολύ σύγχρονο τρόπο, χωρίς όμως με το να τη σέβεσαι απόλυτα, χωρίς να την πας αλλού. Γιατί το άλλο δεν είναι παράδοση. Με ενοχλεί, καταλαβαίνω ότι... Γιατί τώρα, εντάξει, μην ξεγελιόμαστε, όλοι ξέρουμε τι λέμε. Ναι, και όλοι αυτοί που ακούνε και μας βλέπουνε. Απ' τη μια μιλάμε για... τέλος πάντων για γενοκτονίες και τα λοιπά και τα λοιπά. Και απ' την άλλη, μας αρέσει αυτό το ανατολίτικο και ακούμε πιο τουρκικά τραγούδια. Υπάρχει μια τσιφτετελολαγνία, πώς να το πω, τουρκολαγνία, η οποία δεν συνάδει με όλο αυτό που υπηρετούμε. Η ρίζα είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν είπα να μίζουμε στη ρίζα, αλλά από αυτή τη ρίζα βγάζουμε κλαδιά. Δεν βγάζουμε από τη ρίζα του Διάρμπακυρ κλαδιά. Από τη δικιά μας ρίζα θα βγάλουμε κλαδιά. Και αν είμαστε έτσι τελικά, γιατί οι ταυτότητες είπαμε είναι ρευστές και αλλάζουν όπως είναι η παράδοσή μας, ναι, ας είμαστε. Αλλά να το δούμε κατάματα και να το παραδεχτούμε. Δηλαδή να πούμε ότι πλέον μας αρέσει πιο πολύ αυτός ο ρυθμός. Αυτό του τύπου ομάλ, τύπου τσιφτετέλη. Παλαιότερα στα χρόνια τα δικά μου, όταν ήμασταν εμείς 15, 17, 18 χρονών, το ομάλ ήταν κάτι που, εντάξει, χόρευαν και 5 ομάλ. Και μόλις έβγαινε το τικ, στα τίκια γινόταν χαμός. Δηλαδή δεν έβρισκες χώρο στην πίστα να χορέψεις. Τώρα βλέπω ότι αυτό γίνεται με το ομάλ και με όλους αυτούς τους ρυθμούς τύπου ομάλ και στο όνομα του Κάρους που δεν θα αναφερθώ τώρα γιατί είναι μια άλλη εκπομπή και μεγάλη κουβέντα όλο αυτό. Άρα λοιπόν αν είμαστε έτσι και αν έχει αλλάξει η ταυτότητά μας και η μουσική μας ταυτότητα, έτσι, γιατί είναι και μουσική ταυτότητα και πολλαπλές ταυτότητες και φυσικά αλλάζουν. Και εσείς άλλα ακούγατε στα 15, άλλα στα 20, είναι πολλά τα ζητήματα. Αν λοιπόν έχουμε αλλάξει τόσο πολύ και συναγωνιζόμαστε τη Νότια Τουρκία έτσι, και την Κεντρική Ασία στα ακούσματα, να πούμε ότι τελικά δεν αντέξαμε 100 χρόνια εδώ και έτσι κάπως το αίμα σύρκε, αλλά δεν σύρει προς τον πόντο, σύρει προς τα κάτω και μας εκφράζει πιο πολύ αυτό. Ναι, να το δούμε, να το παρατηρήσουμε και να το αποδεχτούμε. Αλλά θεωρώ ότι δεν είναι θέμα καλλιτεχνών, παιδιά. Δηλαδή, ο καλλιτέχνης είναι δημιουργός, όπως σας είπα, είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Από εκεί και πέρα είναι στην κρίση του κόσμου και στην κρίση των συλλόγων. Δηλαδή, θεωρώ ότι μεγάλη ευθύνη σε όλο αυτό το αρνητικό πρόσημο, γιατί γίνονται και πάρα πολλές δουλειές, υπάρχουν και πολύ ωραία νεοποντιακά τραγούδια, πάρα πολύ ωραία,
και υπήρχαν ανέκαθεν ωραία νεοποντιακά τραγούδια, θεωρώ πως σε όλο αυτό ευθύνονται εν πολλοίς οι σύλλογοι. Και εν πολλοίς ευθύνονται γιατί δεν υπηρετούν τα καταστατικά τους που λένε για τη διάσωση της παράδοσης. Όταν σου λένε «Α, εντάξει μωρέ, είναι του σειρμού, αυτό θα φέρουμε και αυτό θα φέρει 500 άτομα παραπάνω». Ναι, έτσι λοιπόν είσαι εταιρεία. Θες να γίνεις εταιρεία, γίνει εταιρεία, αλλά άσε την έρημη την παράδοση να ζήσει όπως ζει αιώνες τώρα. Δεν λέμε να πάμε στο άκουσμα Α, άμα θέλει ο άλλος στο άκουσμα Α του πόντου, θα το ακούσει μόνο στο σπίτι. Εντάξει, δεν θα επηρεάσω εγώ. Εγώ ακούω μόνο πεθαμένους, παρεπιπτόντως. Δηλαδή, δύσκολα. Αλλά δεν θα πω στα παιδιά μου, για παράδειγμα, ούτε στα παιδιά μου. Κοιτάξτε τις οικογένειές σας. Ακούστε τον τάδε που γεννήθηκε το 1890 ή το 1915, για παράδειγμα, ή το 1920. Δεν μπορώ να το πω. Μπορώ να κάνω μια καθοδήγηση, είναι στην οικογένειά μου, αλλά εντάξει, μέχρι εκεί. Είναι μεγάλο ζήτημα. Ναι. Θα κάνουμε μια εκπομπή μόνο για αυτό το ζήτημα, λοιπόν. Και τώρα, μιας που είναι και οι μέρες που είμαστε μέσα στο 12ήμερο, και επειδή ασχολείσαι, είναι το αντικείμενό σου, θες να μας πεις κάποια σημαντικά έθιμα αυτής της περίοδου που μπορεί να μην τα γνωρίζουμε ή να μην... Μιας που μπαίνουμε σε αυτές τις μέρες, δεν μπορούμε να μην μπούμε έθιμα. Καταρχάς, να σας πω έτσι δύο γενικά πράγματα. Γιατί το να πω έθιμα και τα λοιπά, λίγο πολύ όλοι τα ξέρουμε, οι περισσότεροι μάλλον. Όσοι δεν τα ξέρουμε, μπορούμε να τα διαβάσουμε πλέον τα έθιμα. Και να σας πω και την αλήθεια, ο καθένας έχει στην περιοχή του και διαφορετικά παραλλαγές εθήμων. Οπότε τώρα το να κάνουμε ιστορική λαογραφία εδώ και μάθημα, ίσως δεν είναι η κατάλληλη ώρα. Πρέπει να σας πω μόνο ότι τι κάνανε γενικά στον Πόντο, ότι αυτές τις 12 μέρες, το 12ήμερο, έβγαιναν από τον καθημερινό χρόνο και έμπαιναν στον ιερό χρόνο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι ο χρόνος των εθήμων μας. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο, δεν ασχολούμαστε με καμία άλλη ασχολία. Έχουμε κάλαντα, έχουμε μωμοαίρεα, έχουμε το καλαντοκούρ. Αυτό κάναν. Πίστευαν ότι αυτές οι 12 ημέρες θα ήταν πάρα πολύ σημαντικές, πρέπει να κάνουν αυτά τα έθιμα. Τι γινόταν σε όλο τον Πόντο? Πίστευαν ότι οι ψυχές βγαίνουν από τον Άδη αυτές τις μέρες και εμφανίζονται με διάφορους τρόπους. Είτε με το κούτσουρο που καίει, είτε με τους καλικάντζαρους, είτε και με όλα αυτά. Και προσπαθούσαν ουσιαστικά να διώξουν αυτά τα δαιμόνια, τα κακά δαιμόνια και να κάνουν κάτι ώστε να έχουν ευετηρία, να έχουν καλή χρονιά. Όλα αυτά τα έθιμα λοιπόν είναι για την καλή χρονιά, αλλά υπάρχουν και έθιμα που έχουν πρακτική αξία. Γιατί πρέπει να σας πω ότι η παράδοση κυρίως έχει πρακτική αξία. Μπορεί να λέει για μάγισσες, για δράκους, για εξωτικά κτλ. Αλλά όλα αυτά γίνονται για κάποιο λόγο. Δηλαδή, υπήρχε ένα έθιμο, για παράδειγμα, παραμονή πρωτοχρονιάς, που κόβανε τα κορίτσια, ξεχασμένο μου είπες έτσι, που κόβανε τα κορίτσια τα μαλλιά τους. Ήταν ένα σκηνή που το ρίχνανε και με όποιο, αυτό μάλιστα το άκουσα από την Ελένη τη Σαββίδου, στον Πολυπλάτανο, Φλόρινας μόνο το είχαν διατηρήσει μέχρι κάποια δεκαετία. Και γινόταν το σκηνή έτσι και ποιο όνομα σχεδίαζε το σκηνή, αυτό το όνομα θα παντρευόταν κτλ. Και όσο ήταν το σκηνή έπρεπε να κόψουν τα μαλλιά. Γιατί πίστευαν οι γυναίκες ότι έπρεπε να έχουν μακριά μαλλιά, αλλά κάποτε έπρεπε να τα κόψουν. Και βρήκαν αυτόν τον τρόπο ότι άμα το κόψουμε τόσο όσο είναι το όνομα του αυτό θα τον παντρευτείς, θα παντρευτείς φέτος. Και κόβανε τα μαλλιά. Λοιπόν, αυτό επειδή δεν έχει πρακτική αξία πια, έτσι κι αλλιώς τα κόβεις τα μαλλιά, έτσι κι αλλιώς δεν σου απαγορεύεται να πάρεις όποιον θέλεις, λογικό είναι να καταργηθεί. Όπως καταργούνται στοιχεία στη μουσική που δεν ταιριάζουν πια ή τα αφήνουμε πίσω. Έτσι είναι, η παράδοση είναι ένα ποτάμι, μια ροή που άλλα αφήνει στην όχθη, άλλα μπαίνουν μέσα και όλα αυτά συνδιαμορφώνονται. Έθιμο για παράδειγμα που υπάρχει ακόμα στον Πόντο και δεν υπάρχει πια είναι το αλικόνι πίτα. Αυτό που τραγουδάτε η πίτα ξάνη πίτα ήταν έθιμο της πρωτοχρονιάς. Που κάνανε το ψωμί, ένα είδος ψωμιού, κολοθόπα, μικρά ψωμιά, με έναν μαγικό τρόπο, 7 άντρες στο τρίστρατο κτλ. Και να το ζυμώνουν χωρίς να βλέπουν και όλο αυτό. Υπάρχει στα χωριά των Σουρμένων σήμερα. Λοιπόν, αυτό το κάνανε τι? Πολύ αλμυρά ψωμάκια και τρώγανε και κοιμόντουσαν. Είχαν πεθάνει στη δίψα, προφανώς, χωρίς να πιούν νερό κοιμόντουσαν. Και λέγανε λοιπόν ότι όποιον δεις ή όποια δεις να σου δίνει νερό, αυτόν ή αυτήν θα παντρευτείς. Αυτό ήταν ένας τρόπος, η πρακτικότητα της παράδοσης, για να πάρεις αυτό που θέλεις ουσιαστικά. Ναι. Μάνα, είδα αυτόν ή είδα εκείνη, είδα αυτό. Εγώ ρώτησα πολλές φορές, λέω, είδες σήμερα στον Πόντο μου? Όχι, λέει, είδα, αλλά είπα ότι είδα. Ή είδα αλλά δεν πήρα, είδα άλλον και είπα ότι είδα άλλον κτλ.
πρακτικότητα. Αυτό Ναι. είναι το α και το ω. Υπάρχουν λοιπόν πολλά έθιμα και γενικά και τα κάλαντα και όλα αυτά. Η παράδοσή μας, η ελληνική παράδοση γενικά είναι ο συνδυασμός της λαϊκής και της λογίας παράδοσης. Δεν είναι ούτε μόνο η λαϊκή ούτε μόνο η λογία. Είναι όλα μαζί και τα δύο μαζί συνθέτουν και την εθνική και τη θρησκευτική μας παράδοση και την μουσική μας παράδοση. Και τα δύο μαζί και τα κάλαντα που επανεκτελέσατε και όλα αυτά μαζί. Πάντα και του χρόνου λέμε, στο Πόντο και στον ελλαδικό χώρο, και αυτό είναι μια ευχή που υπάρχει μόνο στα ελληνικά, αν δεν κάνω λάθος. Λέμε πάντα, αλλά το πάντα είναι πολύ αόριστο, οπότε πάμε βήμα-βήμα και του χρόνου. Πάντα και του χρόνου. Και του χρόνου και μετά του χρόνου να πούμε ξανά και του χρόνου και πάμε σιγά-σιγά προς το πάντα. Ωραία, να κλείσουμε και έτσι, γιατί αυτή είναι και η καλύτερη ευχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ νιώθω ότι έχουμε να πούμε πάρα πολλά ακόμα, αλλά μπορούμε να τα πούμε και στο μέλλον, εννοείται, και με μια άλλη ευκαιρία, και θα είναι και χαρά μας αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη φιλοξενία εδώ, στο δρόμο του μεταξιού. Και να ευχηθούμε καλές γιορτές σε όλους. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που συζητήσαμε, που σας γνώρισα καλύτερα. Καλές γιορτές σε όλους. Και εύχομαι γενικά τα podcast τα δικά σας να κάνουν πολλούς κύκλους μέσα στη μουσική και μέσα στην παράδοση, κύκλους αυτογνωσίας ουσιαστικά. Να δούμε κατάματα και ξεκάθαρα, γιατί δεν είναι κανένας εχθρός κανενός, είμαστε όλοι, υπηρετούμε τον ίδιο σκοπό, αλλά ο καθένας μας έχει διαφορετικό τρόπο ή διαφορετική σκέψη για να το υπηρετήσει. Έτσι ακριβώς. Και έτσι θα κλείσουμε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.